Ακούτε Elegant Radio, το νούμερο 1 web radio της καρδιάς μας. Τι κάνουμε, πως είμαστε? Καλά ακούσατε, είναι το σήμα αρχής της εκπομπής Μετρόπολης. Είμαι ο Τάσος Καλιγάς και θα σας κρατήσω συντροφιά και την επόμενη ώρα. Σήμερα έχω έναν πραγματικά μοναδικό, ξεχωριστό καλεσμένο. Έναν καλεσμένο που έχουμε να πούμε πάρα πολλά και αναφέρομαι στον Γιώργο Ψωμιάδη ή αλλιώς George Bretman, ο ερμηνευτής του τραγουδιού What Can Break This Echo, το οποίο είναι θεματικό τραγούδι της ταινίας μικρομήκους The Clay and the Girl και έχει κερδίσει πολλά βραβεία και διακρίσεις σε διεθνή μουσικά και κινηματογραφικά φεστιβάλ όπως το Cannes World Film Festival αλλά και στο Asse International Film Festival. Έχουμε να πούμε πάρα πολλά και φυσικά θα μπούμε σε βάθος αλλά και στην μουσική και σε αυτή την μοναδική ερμηνεία αλλά και στην πολυπλοκότητα της ταινίας που έχει πραγματικά σαρώσει τα βραβεία στο εξωτερικό. Τα μηνύματα είναι πολλά, θέλω να μείνετε συντονισμένοι, αν προλάβω θα τα διαβάσω στην πορεία, διότι σήμερα, όπως σας προείπα, έχουμε έναν ξεχωριστό καλεσμένο που σε 5 λεπτά θα είναι μαζί μας προκειμένου να δούμε, να απολαύσουμε και να ακούσουμε το μοναδικό πραγματικά μουσικό άκουσμα που έντυσε μια εξαιρετική ταινία μικρού μήκους που έχει σαρώσει τα βραβεία, καθώς επίσης όμως και το ίδιο το τραγούδι που ερμηνεύει ο καλεσμένος μας, ο George Bretman. Well, come on home. We'll stop messing around. Όπως σας υποσχέθηκα και έχουμε τη χαρά, πραγματικά τη χαρά και την τιμή, να έχουμε φίλοι ακροατές στην εκπομπή μας έναν εξαιρετικά ταλαντούχο καλλιτέχνη. Έναν άνθρωπο που μέσα από την τέχνη του μας μεταφέρει σε έναν κόσμο γεμάτο συναίσθημα και βαθιά σκέψη. Ο λόγος για τον George Bretman ή αλλιώς Γιώργο Ψωμιάδη, ερμηνευτή, τραγουδιστή αλλά και ηθοποιό παρακαλώ, του βραβευμένου τραγουδιού What Can Break This Echo, το οποίο έχει σημαδεύσει την καρδιά του κοινού με την έντονη εκφραστικότητα και το συναισθηματικό βάθος το οποίο δίνει ο George Bretman. Γι' αυτό άλλωστε δεν είναι τυχαίο το ότι έχει σαρώσει όλα τα βραβεία στο εξωτερικό, έτσι. Ο George Bretman είναι μια φωνή που ξεχωρίζει για την ευαισθησία και την δύναμή της, δημιουργώντας τέχνη που αγγίζει και προβληματίζει, ενώ ταυτόχρονα τιμάται διεθνώς με πολυάριθμα, όπως σας προείπα, βραβεία και διακρίσεις. Η μουσική του ταξιδεύει μέσα από ένα σπάνιο συνδυασμό λυρισμού και δύναμης, δημιουργώντας ένα μοναδικό ήχο που αντυχεί στις καρδιές όλων και δεν σας κρύβω ότι άγγιξε και τη δική μου καρδιά. Έτσι λοιπόν πάμε να βυθιστούμε στον κόσμο του, να μάθουμε για τις εμπνεύσεις του, τις δημιουργικές του διαδικασίες και την αντίληψή του για τη σχέση μεταξύ τέχνης και κινηματογράφου. Προετοιμαστείτε για μια βραδιά γεμάτη μουσική, συναίσθημα και βαθιές συζητήσεις. Ας καλωσορίσουμε όλοι τον George Bretman ή αλλιώς Γιώργο Ψωμιάδη. Γιώργο, καλώς όρισες στην εκπομπή μας. Καλησπέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και την πολύ όμορφη παρουσίαση. Γιώργο, τι να πω πραγματικά, θα σου το πω απλά και straightforward, σάρωσες. Σάρωσε όλα τα βραβεία, έτσι. Πήγε ανέλπιστα καλά, η αλήθεια είναι, ούτε και εμείς το περιμέναμε και μας γέμισε χαρά το ότι άγγιξε αρκετό κόσμο και διακρίθηκε. Όχι μόνο, το θέμα είναι ότι πρώτα απ' όλα η ταινία εμένα προσωπικά με άγγιξε, να ξέρεις. Θα μου πεις μόνο εμένα, εδώ τόσα πραγματικά βραβεία κερδίσατε,
Ποια ήταν η διαδικασία συνεργασίας σου με τον συνθέτη και πιανίστα Χρήστο Δανάκα και πώς συνέβαλε αυτό στη δημιουργία του τραγουδιού? Να ξεκινήσουμε από τις χαλαρές ερωτήσεις. Ωραία. Καταρχάς το τραγούδι είναι ένα παιδί της πανδημίας. Με τον Χρήστο Δανάκα δεν έχω συναντηθεί ποτέ. Αυτόν που γνωρίζω από κοντά είναι ο σκηνοθέτης της ταινίας, ο Γιώργος Ολουζιδάς, που μου είχε εκφράσει τη σκέψη του να ετοιμάσει αυτή την ταινία και αν θα με ενδιέφερε να συμμετέχω με τον οποιοδήποτε τρόπο. Εγώ ωστόσο εκείνη την περίοδο ήμουν τελείως εκτός, προσπαθώντας να προσδιορίσω λίγο τον εαυτό μου, καθώς επίσης και την τέχνη μου. Οπότε αρνήθηκαν οποιαδήποτε συμμετοχή, πέραν του αν θα υπάρξει κάποιο τραγούδι, θα μπορούσα ίσως να το τραγουδήσω. Αυτό ήταν μεταξύ σοβαρού και αστείου. Τέλος πάντων, ο Χρήστος Δανάκας γράφει την μουσική για την ταινία και έγραψε και τη μουσική για το κομμάτι. Μου έστειλε την μουσική, έγραψε τους στίχους. Η συνεργασία μας ήταν πολύ όμορφη, πολύ ομαλή. Η μουσική του είναι πολύ εκφραστική έτσι κι αλλιώς, οπότε δεν έπνευσε. Ουσιαστικά μέσα από τα σπίτια μας έγινε, γιατί έγινε την περίοδο της καραντίνας, δεν μπορούσαμε να κάνουμε τίποτα πέραν αυτού. Ξέρεις Γιώργο, σε αφήνω να μιλήσεις, να μην σε διακόψω, διότι αυτή τη στιγμή μου δίνεις τόσο ωραίες πάσες, αν και έχω δημιουργήσει κάποιες ερωτήσεις, αλλά θα σταθώ στην καραντίνα. Η τέχνη δημιουργείται μέσα από το σκοτάδι και μέσα από τον πόνο, για να έρθει το φως. Αυτός ήταν άλλωστε και ο λόγος που δημιούργησα το Elegant Radio. Μέσα από τον πόνο και την θλίψη ήθελα να έχω παρέα και να συνδεθώ με τον κόσμο και έτσι δημιουργήθηκε το Elegant Radio μέσα στην καραντίνα. Εσύ μου λες ότι μέσα στην καραντίνα, μέσα σε αυτή την μια σκοτεινή περίοδο, ερμήνευσες ένα από τα τραγούδια τα οποία αυτή τη στιγμή θα ζήλευαν όλοι, έτσι. Ποιος θα ζήλευε το να κοσμεί η ερμηνεία σου σε όλα τα σαλόνια, σε όλα τα VIP σαλόνια. Μιλάμε για τις Κάνες και όχι μόνο. Πραγματικά θέλω να σταθούμε λίγο σε αυτό. Πώς η καραντίνα δημιούργησε ευκαιρίες τελικά, δηλαδή μέσα από αυτή την... Γιατί αυτό λέγεται τέχνη, έτσι. Τέχνη είναι να πάρεις κάτι από τον πόνο και να το μεταφέρεις, να το μετατρέψεις σε φως. Έτσι δεν είναι? Η αλήθεια είναι αυτή. Στην πραγματικότητα, εγώ παλιότερα πίστευα ότι το κοινό συναίσθημα που μοιραζόμαστε όλοι οι άνθρωποι είναι αυτό της αγάπης και του έρωτα. Με τα χρόνια όμως διαπίστωσα ότι υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι δεν το βίωσαν ποτέ. Αυτό όμως που έχουν βιώσει οι πάντες είναι το αίσθημα της απώλειας, του πόνου, της θλίψης. Και τελικά αυτό που είναι κοινό και μοιραζόμαστε όλοι, ανεξαρτήτως φυλής, χρώματος, χώρας, κατάστασης οικονομικής, είναι η θλίψη, ο πόνος της απώλειας, που αργά ή γρήγορα όλοι βιώνουμε στη ζωή μας. Και παιδί αυτής της συνθήκης είναι και αυτό το τραγούδι που εκφράζει ακριβώς αυτό, καθώς είναι και το θέμα της ταινίας, η απώλεια ενός παιδιού και το πώς το ζευγάρι διαχειρίζεται αυτή την απώλεια και τι αντίκτυπο έχει στη σχέση τους. Οπότε μάλλον γι' αυτό άγγιξε, γιατί αγγίζει κάτι κοινό που μοιραζόμαστε όλοι επί της ουσίας. Τα λες πάρα πολύ ωραία Γιώργο, πραγματικά χαίρομαι διότι είσαι ένας ποιοτικός άνθρωπος. Τώρα σε γνώρισα, δεν έχουμε μιλήσει πάρα πολύ, αλλά με βάση το προφίλ σου στα social media αλλά και ο τρόπος που συμπεριφέρεσαι, αντιλαμβάνομαι ότι βλέπεις τα πράγματα με μια άλλη οπτική γωνία και αυτό θα σε κάνει να κερδίσεις πολλά στη ζωή, είτε στην Ελλάδα είτε στο εξωτερικό. Το εξωτερικό ήδη το έχεις κατακτήσει. Και μου δίνεις μια πολύ ωραία πάσα να σε ρωτήσω, σε μια εποχή που πολλά πράγματα, Γιώργο μου, φαίνονται επιφανειακά, πώς πιστεύεις ότι οι φεστιβαλικές ταινίες με μια μουσική ερμηνεία και επένδυση όπως η δική σου μπορούν να εκπαιδεύσουν και να εμπλουτίσουν την αντίληψη του κοινού? Αυτό η αλήθεια είναι δεν μπορεί να το κάνει η τέχνη από μόνη της. Θα πρέπει να είναι και το κοινό ή ο καθένας ατομικά έτοιμος για κάτι τέτοιο. Θα πρέπει να είναι ανοιχτός δηλαδή στο να αλλάξει και στο να επηρεαστεί. Δεν μπορεί από μόνο του δηλαδή ένα δημιούργημα να ανοίξει κάποιον και να τον μεταμορφώσει, να τον μεταλλάξει. Σίγουρα όμως η τέχνη διαχρονικά έχει αποδείξει ότι έχει τη δύναμη, έχει τα εργαλεία ώστε να καταφέρει να επηρεάζει τους ανθρώπους, τα συναισθήματά τους, είτε στη χαρά είτε στη λύπη. Άλλωστε στα πάντα υπάρχει η παρουσία της μουσικής. Στους γάμους, στις κηδείες με τα μυρολόγια. Οπότε ναι, η τέχνη σίγουρα για τους περισσότερους λειτουργεί καταπραγητικά, λειτουργεί συντροφικά και είναι και ο σκοπός της τέχνης να μεγενθύνει μια κατάσταση προσπαθώντας να την παρουσιάσει
γλαφυρά, έντονα, έτσι ώστε να ξύσει λίγο την επιφάνεια και να μας προκαλέσει αυτά τα συναισθήματα. Δηλαδή, Γιώργο μου, πιστεύεις ότι η έκφραση μέσω της τέχνης και ειδικότερα μέσω του κινηματογράφου αλλά και της ερμηνείας της μουσικής μπορεί να ενθαρρύνει την κοινωνική αλλαγή και να συμβάλλει σε μια πιο ευαισθητοποιημένη κοινωνία? Να φύγουμε λίγο από αυτή η επιδερμική κατάσταση που η αλήθεια είναι ότι τα μίντια πλέον έχασαν το παιχνίδι, το χάσαν τον πόλεμο, δεν έχουν χάσει μάχη. Το βλέπουμε γύρω μας, πλέον τα διαφημιστικά πακέτα δεν πηγαίνουν στις τηλεοράσεις και στις εκπομπές, διότι πολύ απλά οι εκπομπές πλέον είναι τρας, είναι σκουπίδια. Είναι δική μου άποψη αυτή, δική μου εκτίμηση, δεν θέλω να σε κάνω συνένοχο. Αλλά πιστεύεις ότι μπορεί να υπάρξει κοινωνική αλλαγή σε βάθος χρόνου πολυμορφικά στα μίντια και να δούμε και κάτι ποιοτικό εν πάση περιπτώσει και να αρχίσει ο κόσμος όμως να το δέχεται? Αυτό εξαρτάται κυρίως από τον κόσμο, δεν εξαρτάται τόσο από τα μίντια. Τα μίντια ακολουθούν αυτό που ο κόσμος δείχνει να θέλει. Πολλές φορές εκφράζουμε το ότι δεν υπάρχει ποιότητα, δεν υπάρχει κάτι καλύτερο, αλλά παρόλα αυτά ακολουθούμε και το ευτελές. Οπότε τα μίντια αντιλαμβάνονται ότι εμείς θέλουμε το ευτελές, άρα αυτό και μας δίνουν. Ξέρεις, συγγνώμη που σε διακόπτω, είναι άκομψο αυτό που κάνω, αλλά πριν από 15 χρόνια μιλούσαν για 40% τηλεθέαση και 50%. Και τώρα μιλάνε, η πρώτη εκπομπή κάνει 10%. Το 10% πριν 10 χρόνια, να ξέρεις, ήταν κόβεται εκπομπή, δεν σε βλέπει ο κόσμος, είσαι ο τελευταίος. Που σημαίνει ότι ο κόσμος, πιστεύω ότι έχει σιγά σιγά αλλάξει και ειδικότερα, δεν ξέρω, μπορεί να κάνω λάθος, αλλά εκτιμώ ότι υπάρχει και μια γενιά νεότερη που πέρα το ότι τα βλέπει όλα μέσα διαδικτύου βέβαια, όμως κλείνει την πόρτα πλέον στα σκουπίδια. Γι' αυτό κιόλας δεν υπάρχουν διαφημιστικά πακέτα στην τηλεόραση και λίγο ή πολύ περισσότερα αρχίζουν και πεινάνε σιγά σιγά, έτσι. Νομίζω το τοπίο έχει αλλάξει γενικώς με την ύπαρξη του ίντερνετ και του κινητού. Ο καθένας επιλέγει να δει το πρόγραμμα που θέλει να δει από το ίντερνετ, μπορεί να δει αποσπάσματα που τον ενδιαφέρουν περισσότερο. Δηλαδή νομίζω ότι πια δεν θα κάτσει ο κόσμος στην τηλεόραση να δει μια ολόκληρη εκπομπή με τις διαφημίσεις κτλ. Γι' αυτό και σημειώνονται αυτά τα νούμερα που σημειώνονται. Νομίζω ότι έχει στραφεί όλη η προσοχή στο ίντερνετ και το βλέπω δηλαδή και από μένα και το βλέπω και από τη δική μου ζωή. Ό,τι είναι να παρακολουθήσω, το παρακολουθώ μέσω ίντερνετ. Τηλεόραση δεν έχω καν στο σπίτι δηλαδή. Ναι, είναι σίγουρο και το επικροτώ, διότι και εμένα η δουλειά μου digital marketer είμαι, που όπως αντιλαμβάνεσαι επιστοποιημένος, η δουλειά μου είναι μέσω διαδικτύου. Τώρα θέλω να σε ρωτήσω, να πάμε λίγο, γιατί θα πάμε πιο βαθιά μέσα στην ταινία, αλλά πριν πάμε πιο βαθιά μέσα στην ταινία και να ακούσουμε φυσικά αυτό το μοναδικό άκουσμα της ερμηνείας σου που συγκλώνησε όλους τους διαγωνισμούς παγκοσμίως, και φυσικά αγαπητοί ακροατές, αν δείτε το banner στην ιστοσελίδα, πατήστε το. Θα σας κάνει ανακατεύθυνση το link στο βιογραφικό και στο press kit για να δείτε πόσα βραβεία έχει σαρώσει. Αν αρχίζω και σας λέω τα βραβεία που έχει σαρώσει, θα μου πάρει μισή ώρα. Ειλικρινά σας μιλάω. Είναι τόσα πολλά. Έτσι λοιπόν, θέλω να αλλάξουμε λίγο κλίμα και θέαμα και θα επιστρέψουμε πάλι πίσω και να σε ρωτήσω κάτι το οποίο όλοι μας το βιώνουμε πλέον από την τηλεόραση βέβαια, δίπλα στο καλοριφέρ και δίπλα στη ζεστασιά, σχετικά με τους πολέμους που διανύουμε. Ζούμε ένα σύγχρονο κόσμο που διανύουμε περιόδους αναταραχών και πολέμων. Πώς νομίζεις, και φυσικά αναφέρομαι για τη Ρωσία-Ουκρανία, Ισραήλ-Χαμάς, πώς νομίζεις ότι η μουσική μπορεί να συνδέσει διαφορετικούς πολιτισμούς και να προάγει την ειρήνη? Και πιστεύεις, Γιώργο μου, ότι μέσα από τις φεστιβαλικές ταινίες με μουσικές όπως η δική σου μπορούν να αγγίξουν τις καρδιές και να μετατραπεί το μίσος σε αγάπη, ή δεν υπάρχει ελπίδα? Δύσκολο ερώτημα. Δεν ξέρω αν θα πρέπει να απαντήσουμε ως ρεαλιστές ή ιδεαλιστές σε αυτό. Δεν ξέρω. Ρεαλιστικά, Γιώργο. Είναι γεγονός ότι η μουσική μπορεί να ενώσει. Αυτό που λέμε καμιά φορά έτσι τετριμένα, πραγματικά μπορεί να ενώσει. Βέβαια, αυτό συνήθως γίνεται ετεροχρονισμένα. Τη στιγμή που γίνεται μια καταστροφή, δεν μπορεί η τέχνη να επηρεάσει, νομίζω, με κάποιον τρόπο. Μπορεί όμως να λειτουργήσει στην πορεία κυρίως ατομικά, νομίζω πια. Δηλαδή, αυτό που γινόταν κάποτε και τα τραγούδια μπορεί
να κινητοποιούσαν συλλογικά τον κόσμο. Δεν ξέρω αν αυτό μπορεί να γίνει πλέον. Γιατί οι ταχύτητες είναι άλλες, οι συνθήκες είναι άλλες, οι μέθοδοι επίσης. Δεν ξέρω, η αλήθεια είναι το γεγονός αυτό μου δημιουργεί μια μηχανία, γιατί είναι κάτι που δεν ξέρεις πώς να διαχειριστείς. Είναι και αυτό που είπατε, εμείς με την ασφάλεια του σπιτιού μας κρίνουμε μια συνθήκη πρωτόγνωρη, δεν την έχουμε βιώσει, παρόλα αυτά είναι δίπλα μας. Δεν ξέρω, η αλήθεια είναι ότι δεν είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος σε σχέση με την τέχνη και το πώς αυτή μπορεί να επηρεάσει μια τέτοια συνθήκη τόσο σκληρή. Ευχής έργων θα ήταν βέβαια και είναι και ευχή όλων των καλλιτεχνών αυτό. Το να μπορεί δηλαδή να αγγίξει με τον οποιοδήποτε τρόπο το δημιούργημά του έναν άνθρωπο ο οποίος περνά δύσκολα, και αν μπορεί να του δώσει λίγη ελπίδα ή να του δώσει ένα πάτημα να εκφράσει αυτόν τον πόνο που μπορεί να βιώνει σε μια τέτοια συνθήκη. Άλλωστε και ένας πόλεμος εκφράζει και αυτή την απώλεια που εκφράζεται και μέσω της ταινίας ή μέσω του τραγουδιού. Παρότι είναι διαφορετικές συνθήκες, αλλά εκφράζεται η απώλεια, ο πόνος. Ακριβώς, τα έπαιξε πάρα πολύ ωραία. Πριν προχωρήσουμε, φίλοι ακροατές, θα ήθελα να ακούσουμε, θα το ακούσουμε 2 φορές. Θα το ακούσουμε τώρα και κάπου στο τέλος ξανά. Αυτό το μοναδικό τραγούδι, το οποίο έντυσε την ταινία μικρού μήκους The Clay and the Girl, μπορείτε να μπείτε στο YouTube και να το βρείτε, να τη βρείτε και να την δείτε. Το οποίο έχει κερδίσει πολλά βραβεία και διακρίσεις σε διεθνή μουσικά και κινηματογραφικά φεστιβάλ, όπως στις Κάνες, στο Asia International Film Festival, αλλά και σε πολλά ακόμη. Είναι πραγματικά αναρρύθμιτα. Να πούμε ότι ο Παύλος και η Μαρία είναι ένα νεαρό παντρεμένο ζευγάρι, αντιμετωπίζουν το θάνατο της κόρης τους και κατά τη διάρκεια αυτής της μάχης η σχέση τους κλειδονίζεται. Ο Παύλος ως γλύπτης αποφασίζει να δημιουργήσει ένα γλυπτό στη μνήμη της μοναχοκόρης του, όταν τυχαία θα ανακαλύψει μια νεαρή κοπέλα, όμορφη, που θα χρησιμοποιήσει ως μοντέλο για αυτό το άγαλμα. Και μέσα από τις εκφράσεις των ηθοποιών αντιλαμβάνεται κανείς το βάθος και την πολυπλοκότητα ενός ζευγαριού, ενός γάμου, όταν υπάρχει απώλεια και όταν προσπαθεί ο καλλιτέχνης πατέρας που έχασε την κόρη να βρει ξανά τα χρώματά του, να το πω έτσι κι εγώ λίγο καλλιτεχνικά και ποιητικά, μέσα από ένα νεαρό κορίτσι για να νιώσει ξανά ότι ζει. Πάμε να ακούσουμε το τραγούδι και επανερχόμαστε με πολύ Γιώργο Ψωμιάδη, γιατί πέρα από ερμηνευτής ο Γιώργος, είμαι σίγουρος ότι έχει μια πολύ αναλυτική και κριτική σκέψη και ποιοτική θα έλεγα, που μπορούμε να συζητήσουμε πάρα πολλά. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε το τραγούδι του George Bretman και επανερχόμαστε. Is that you there in the shadow? Will this pain become a dust and gone with the wind? Or will this pain become a dust and gone with the wind? Just like a candle when you blow its flame, just like a nightmare that you wish to end. What can break this echo? Where are you? I'm drowned in the silence. Will this pain become a dust and gone? Just like a candle when you blow its flame, just like a nightmare that you wish to end.
Μοναδικό πραγματικά το What Can Break This Echo. Γιώργος Ψωμιάδης, μπορείτε να μπείτε και στο YouTube φυσικά, στο κανάλι του. Θα μας πει και ο Γιώργος τα ψηφιακά του κανάλια, προκειμένου να τον απολαύσετε και φυσικά να τον ακολουθήσετε κιόλας, έτσι. Γιώργο, αν θέλεις να μας πεις ένα σχόλιο, να μου πεις ένα σχόλιο σχετικά με τα ψηφιακά κανάλια, τα οποία πού μπορούν να σε βρούνε πρώτα απ' όλα? Στο YouTube είμαι ως George Bredman, το ίδιο και στο Facebook και στο Instagram, η Bredman Music. Τέλεια. Λοιπόν, πάμε λίγο στην ταινία. Γιώργο, ο Παύλος ως καλλιτέχνης εμπνέεται από μια νέα γυναίκα μετά την απώλεια της κόρης του. Πώς αντιμετωπίζει το έργο την ιδέα της αναζήτησης νεομορφών έκφρασης και εμπνεύσεων μέσα από το πένθος? Είναι κάτι το οποίο απασχολεί όλη την κοινωνία. Πιστεύω ότι γι' αυτό και άγγιξε πολλές ψυχές. Εγώ ξέρω πραγματικές ανθρώπινες ιστορίες από ζευγάρι που έχασε το παιδί του, που είναι και φίλος, ο οποίος πέθανε η κόρη του στην αγκαλιά του μέσα στο νοσοκομείο. Είχε ένα θέμα με την καρδιά το παιδάκι, 5 χρονών. Δεν μπόρεσε να το σώσει και μετά, όπως ήταν, δεν πήγε καν στην κηδεία, πήρε τα βουνά. Είχε εξαφανιστεί και ήρθε μετά από 20 μέρες. Ζούσε στο βουνό πάνω μόνος του. Τέλος πάντων, χώρισε ο άνθρωπος αυτός, δεν μπόρεσε να κρατήσει το γάμο του. Κάποια στιγμή επανήλθε πάλι στα πόδια του. Άλλες ιστορίες, πολλές. Πώς πιστεύεις ότι, γιατί εσύ έχεις μπει πολύ βαθιά μέσα, το να ερμηνεύσεις ένα τέτοιο μουσικό άκουσμα και να το δημιουργήσεις σε τραγούδι μαζί με τους στίχους, σίγουρα μπήκες βαθιά μέσα σε αυτό, έτσι δεν είναι? Είναι αλήθεια ότι τα ζευγάρια συνήθως όταν βιώνουν μια τέτοια απώλεια τις περισσότερες φορές χωρίζουν. Γιατί ο κάθε ένας διαχειρίζεται την απώλεια με διαφορετικό τρόπο και μπορεί να υπάρχει μια σύγκρουση μεταξύ των συντρόφων σε σχέση με αυτό. Τώρα το κατά πόσο μπορεί να δημιουργήσει νέες μορφές, η αλήθεια είναι ότι συνήθως στο κομμάτι της έμπνευσης γίνεται ετεροχρονισμένα. Δεν γίνεται τη στιγμή που το πένθος και ο πόνος είναι βαθύς. Συνήθως γίνεται ετεροχρονισμένα όταν αυτό κάπως κάτσει. Μπορεί με κάποιον τρόπο να μετουσιωθεί σε ένα τραγούδι εν προκειμένου ή ένα γλυπτό όπως ο ήρωας της ταινίας. Δεν μπορώ να πω σε σχέση με τα μηνύματα της ταινίας, καθώς δεν είμαι δημιουργός της ταινίας, θα μπορούσε ίσως να τα πει καλύτερο ο σκηνοθέτης. Από τη δική μου πλευρά, ωστόσο, μπορώ να καταλάβω ότι προσπαθεί να πιαστεί μέσα από την τέχνη του, προσπαθεί να εκφράσει τον πόνο του. Γίνεται όμως και κάτι ακόμη, κατά τη γνώμη μου, δημιουργώντας το γλυπτό της κόρης, ουσιαστικά προσπαθεί να την κρατήσει ζωντανή. Μιας και η φυσική της μορφή πλέον δεν υπάρχει, προσπαθεί μέσω του γλυπτού να την αναστήσει κατά μία έννοια, έτσι ώστε να μην ξεχαστεί. Άλλωστε, το τετριμένο που λέμε είναι ότι ο άνθρωπος ζει όσο δεν το ξεχνάμε, οπότε όντας γλύπτης είναι ο μοναδικός τρόπος που μπορεί να δημιουργήσει την εικόνα της κόρης του. Ναι, Γιώργο, ακριβώς, η τέχνη μπορεί να χρησιμεύσει ως θεραπεία στη διαδικασία του πένθους, έτσι. Όπως και στην περίπτωση του Παύλου, που δημιουργεί αυτή την γλυπτική απεικόνηση της κόρης του, και βέβαια εκεί μπερδεύονται τα συναισθήματα, διότι αρχίζει και ερωτεύεται μια νέα κοπέλα παράλληλα. Δηλαδή τα συναισθήματα είναι μπερδεμένα. Είναι μέσα σε αυτή τη θλίψη. Υπάρχει ένα μεγάλο ερωτηματικό στην ταινία, το αν θέλει να ξεφύγει από την πραγματικότητα ο πρωταγωνιστής ή θέλει γενικότερα να φύγει από αυτή την κατάσταση, να διαγράψει το παρελθόν του. Ξέρεις... Είναι και λογικό, γιατί δεν είναι εύκολη αυτή η συνθήκη, δεν είναι καθόλου εύκολη, ειδικά όταν και το ζευγάρι το ίδιο αρχίζει να έχει τις τριβές, οπότε δεν είναι και το σπίτι ευχάριστο εντός εισαγωγικών για τον ίδιο, οπότε ψάχνει οποιοδήποτε τρόπο να ξεφύγει από όλο αυτό. Θα έλεγα ότι δεν έχει να κάνει με το αν είναι ο άλλος καλλιτέχνης ή όχι. Πολλές φορές βλέπεις γονείς που τη στιγμή του πόνου γίνονται ποιητές και χρησιμοποιούν λόγια που δεν θα μπορούσε να χρησιμοποιήσει ο καλύτερος ποιητής. Είναι σαν το ίδιο το σώμα, ο ίδιος ο εγκέφαλος να προσπαθεί να βρει τρόπο να το εκφράσει και χρησιμοποιεί κάθε εργαλείο που μπορεί να έχει για να το κάνει αυτό. Ναι, γιατί η ταινία ουσιαστικά, Γιώργο, εξερευνά μέσα και από την μουσική σου, την ερμηνεία σου, που πραγματικά στο τέλος, ακούγοντας, ανατρίχιασα. Είναι η ταινία μικρό μήκος, πρέπει να τη δεις 2 με 3 φορές για να μπορέσει να εμβαθύνεις παραπάνω. Δεν είναι μια επιφανειακή ταινία, έτσι, μικρού μήκους. Εξερευνά την ιδέα της αναγέννησης και της μεταμόρφωσης μέσα από την τέχνη, έτσι δεν είναι? Ναι, χωρίς βέβαια να είναι αυτό το κεντρικό θέμα της ταινίας, αλλά ναι, σίγουρα δείχνει και το πώς η τέχνη μπορεί να βοηθήσει τον ίδιο τον άνθρωπο
σε αυτή τη συνθήκη. Εμένα λειτουργήσε λίγο αντίστροφα, θα έλεγα, τώρα έτσι κάτι λίγο ίσως πιο προσωπικό. Καθώς εμένα η απώλεια με χτύπησε λίγο μετά, έχασα τον πατέρα μου λίγο καιρό μετά, την περίοδο δηλαδή των φεστιβάλ μου συνέβη αυτό, οπότε λειτουργήσε ετεροχρονισμένα και γι' αυτό μπορώ να πω έτσι με κάποια, τουλάχιστον από τη δική μου σκοπιά, ότι η τέχνη λειτουργεί πάντα σε δεύτερο χρόνο. Τη στιγμή που σε χτυπάει αυτή η θλίψη βαθιά, η πυρηνική ας πούμε απώλεια, δεν μπορεί να κάνει και πολλά, γιατί και ο εγκέφαλος δεν μπορεί να το επεξεργαστεί σε βαθμό που να βοηθηθεί με κάποιο τρόπο. Πόσο μάλλον γυρίζω πάλι στην ταινία, όταν αυτή η απώλεια αφορά στο παιδί, φαντάζομαι ότι είναι... Συλληπιτήρια Γιώργο μου, πραγματικά αυτό που λες είναι κάτι το οποίο σίγουρα ό,τι και να σου πει ο καθένας, αντιλαμβάνομαι ότι ο κάθε άνθρωπος, επειδή είναι μια ξεχωριστή προσωπικότητα και οντότητα, το περνάει και το βιώνει διαφορετικά, αλλά σίγουρα η βάση του συναισθήματος είναι σίγουρα ο πόνος στην αρχή, έτσι. Ναι, και πιστεύω ότι είναι και αυτό που λέγαμε στην αρχή της κουβέντας μας, ότι είναι ένα κοινό συναίσθημα, είναι ένα συναίσθημα που μοιραζόμαστε οι πάντες. Και αυτό έχει να κάνει και με την κουβέντα που κάναμε σε σχέση με τους πολέμους, το ότι είτε είσαι στο Ισραήλ, είτε είσαι στην Ουκρανία, είτε είσαι στο Ναγκόρνο Καραμπάχ, είτε είσαι στην Ελλάδα, είτε είσαι οπουδήποτε, ο πόνος και ο φόβος είναι κοινός και αυτό θα έπρεπε να είναι και να το έχουμε στο νου μας πριν πράξουμε το οτιδήποτε που μπορεί να προκαλέσει πόνο στον άλλον και να βάλουμε τον εαυτό μας σε αυτή τη θέση για να μπορέσουμε να κρίνουμε ίσως λίγο πιο καθαρά. Και αυτό έχει να κάνει, το λέω κυρίως με το πώς κρίνουμε αυτές τις καταστάσεις, ότι θα πρέπει λίγο να σκεφτόμαστε 2 και 3 φορές όταν είμαστε εκτός. Τα λες πάρα πολύ ωραία και είσαι πραγματικά αληθινός και αυτό το εκτιμώ ιδιαίτερα. Θέλω να πάμε και στην ευχάριστη πλευρά που έχει να κάνει φυσικά με το άκουσμα ότι έχετε ψαρώσει τα βραβεία. Θέλω να μου πεις έτσι μια ιστορία μέσα σε όλες αυτές. Πώς εσύ το εξέλαβες και από την πολιτεία είχατε κάποια έτσι ειδική μνήα ή κάποιο βραβείο ή οτιδήποτε ή πέρασε απαρατήρητο από την Ελλάδα? Το τελευταίο είναι απόλυτα ακριβές, ότι πέρασε τελείως απαρατήρητο από την Ελλάδα. Η αλήθεια είναι ότι μας έφερε ανέλπιστη χαρά. Δεν το περιμέναμε. Ξεκινήσαμε με τον Χρήστο, τον Τανάκα που έγραψε τη μουσική, την επαφή μας με τα φεστιβάλ, πιστεύοντας φυσικά στο δημιούργημά μας. Ωστόσο, νομίζω δεν περιμέναμε αυτό που τελικά έγινε και μας έδωσε πραγματικά πολύ μεγάλη χαρά. Μας έδωσε, θα έλεγα, και ελπίδα, γιατί ουσιαστικά δημιουργούμε κάτι και δεν ξέρουμε αν θα αγγίξει κόσμο. Και όταν άρχισαν να έρχονται τα βραβεία, αρχίσαμε να καταλαβαίνουμε ότι κάτι γίνεται, κάπως ξεχωρίζει, κάπως αρέσει. Η αλήθεια είναι ότι είναι κοινό αστείο πια στην ομάδα τη δημιουργική, ότι από την Ελλάδα δεν περιμέναμε έτσι κι αλλιώς κάποιο βραβείο, δεν το δέχτηκαν καν τα φεστιβάλ, νομίζω μόνο σε ένα συμμετείχε. Οπότε, ναι, η αλήθεια είναι ότι από την πολιτεία έτσι κι αλλιώς δεν περιμέναμε τίποτα και δεν είναι και υποχρεωμένη η αλήθεια να κάνει και κάτι περισσότερο. Έτσι κι αλλιώς δεν κάνει. Για τις τέχνες γενικότερα, πόσο μάλλον για εμάς που είμαστε και άγνωστοι. Αν μου επιτρέπεις, η ιστορία έχει δείξει ότι πολλοί άγνωστοι έγιναν γνωστοί μετά από πολλά χρόνια και το θέμα είναι ότι ως χώρα είμαι σίγουρος ότι όχι επιβάλλεται, είναι πραγματικά επιτακτική ανάγκη, θα έλεγα, με βάση την ιστορία μας και τον πολιτισμό που έχουμε προάγει και μεταδώσει σε όλο τον κόσμο, τέτοια έργα, τέτοιοι άνθρωποι όπως εσύ να βραβεύονται και η πολιτεία να τους έχει κοντά. Έχουμε μάθει Νομίζω η πολιτεία έχει δείξει τις διαθέσεις της σε σχέση με τις τέχνες, όπου είναι προτεραιότητα ανύπαρκτη και σε βαθμό που εμένα μου προκαλεί έκπληξη, η αλήθεια είναι. Αλλά ναι, εμείς προσωπικά δεν περιμέναμε τίποτα από εκεί, έτσι κι αλλιώς. Όπως επίσης δεν περιμένουμε και τίποτα και από τα μέσα, γιατί πλέον ξέρουμε ότι κατά μία έννοια θα έλεγα ότι η τέχνη είναι πλέον ταξική. Έχεις, ακούγεσαι, δεν έχεις, δεν ακούγεσαι. Ακόμη και τα μέσα δηλαδή για να επιλέξουν να σε προβάλλουν, είναι άλλες οι προδιαγραφές, είναι άλλες οι συνθήκες και άλλα τα δεδομένα προκειμένου να επιλεγείς. Και γι' αυτό επιλέξαμε και να κινηθούμε μέσω των φεστιβάλ. Μπράβο σας, πραγματικά.
Θα χαρώ κάποια στιγμή να γνωρίσω και την υπόλοιπη ομάδα και να βγάλω και κάποιους τηλεφωνικά κάποια στιγμή. Θα είναι η χαρά μου. Πάμε να ακούσουμε ξανά αυτό το μοναδικό τραγούδι που έντυσε μουσικά αυτή την καταπληκτική ταινία Μικρού Μήκους και θα επανέλθουμε για τα επόμενα 5 λεπτά με τον μοναδικό Γιώργο Ψωμιάδη. Γιώργο μου, συγχαρητήρια πραγματικά και από το Elegant Radio και από όλη την ομάδα. Είσαι ένας αξιόλογος άνθρωπος. Χαίρομαι πραγματικά πάρα πολύ που τα είπαμε στον αέρα. Θα ήθελα να μου πεις έτσι, να περάσει ένα μήνυμα στον κόσμο, ότι θέλεις εσύ, ότι αγαπάς και οτιδήποτε άλλο θα ήθελες έτσι να δώσεις προς τα έξω μέσα από την ψυχούλα σου. Εγώ από την πλευρά μου θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για όλη αυτή την όμορφη παρουσίαση και τα τόσο κολακευτικά λόγια. Είμαι σίγουρος ότι μπορώ να σας ευχαριστήσω και εκ μέρους όλης της υπόλοιπης ομάδας που με τόση προθυμία, ευγένεια και χαρά δεχτήκατε να παρουσιάσετε το τραγούδι που δημιουργήσαμε για αυτή την ταινία, καθώς και την ίδια την ταινία. Είναι κάτι που δεν θεωρείται δεδομένο, οπότε μας χαροποιεί πάρα πολύ και ελπίζω ότι άκουσε κάτι ενδιαφέρον ο κόσμος από αυτή την κουβέντα που κάναμε. Θα ήθελα να σε ρωτήσω, ευχαριστώ πάρα πολύ για τα γλυκά σου λόγια, πραγματικά είσαι ένας γλυκός άνθρωπος. Θα ήθελα να σε ρωτήσω, ποια είναι τα επόμενα σου σχέδια, δηλαδή, τι έπεται, τι έρχεται? Κινούμε πλέον κυρίως διαδικτυακά, οπότε στο κανάλι μου στο YouTube ανεβάζω ηχογραφήσεις μου ανατακτά χρονικά διαστήματα, οπότε αυτό θα συνεχίσει. Επίσης έχω τη χαρά να συμμετέχω στην επιτροπή ενός φεστιβάλ μουσικού, το Apollo Global Music Awards, στην Κριτική Επιτροπή, κάτι που ήταν επίσης ανέλπιστο. Προέκυψε και αυτό μέσα από την επαφή μου με τα διάφορα φεστιβάλ. Γιώργο, θα χαρούμε και στο λέω δημόσια να γίνουμε και χορηγοί επικοινωνίας και εμείς και να προβάλλουμε και εμείς από δικιά μας την πλευρά το φεστιβάλ και να ξαναμιλήσουμε πάλι στον αέρα για το φεστιβάλ. Θα είναι χαρά μας πραγματικά. Τέτοιες ενέργειες τις στηρίζουμε εμείς, ποιοτικές ενέργειες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και εμείς. Σου εύχομαι καλό βράδυ, καλή συνέχεια. Εμείς θα τα πούμε σίγουρα και εκτός αέρα. Λοιπόν, να είσαι καλά, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή νύχτα και θα τα ξαναπούμε. Πολλά φιλιά, Γιώργο. Καλή σε ευχαριστώ. νύχτα και ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Will this pain become a dust and gone with the wind, just like a candle when you blow its flame. Αυτός λοιπόν ήταν ο Γιώργος Ψωμιάδης. Η αλήθεια είναι ότι, αγαπητοί ακροατές, ένας εξαίρετος άνθρωπος, ποιοτικός, δείχνει την ποιότητά του, την παιδεία του, την καλλιέργειά του ως άνθρωπος. Χαιρόμαι πραγματικά να έχω καλεσμένους τέτοιου είδους άνθρωποι με ήθος και ποιότητα που έχουν την, να το πω απλά και λαϊκά, την μπάλα χαμηλά. Δεν νομίζουν ότι έχουν κατακτήσει τον κόσμο και ότι όλοι οι υπόλοιποι είναι μυρμήγκια, γιατί πραγματικά, ξέρετε, όσο πιο φτωχό μυαλό έχεις, τόσο πιο υπερβάλλοντα έτσι, τόσο πιο λαζονικός είσαι, νομίζοντας ότι εσύ είσαι και κανένας άλλος. Όχι, ο Γιώργος ο Ψωμιάδης, αν και σάρωσε όλα τα βραβεία στο εξωτερικό, είδατε με πόσο χαμηλών τόνων ήτανε και έδειξε τον πραγματικό του εαυτό με ειλικρινές απαντήσεις, χωρίς καν να του έχω στείλει τις ερωτήσεις. Ήταν μια συζήτηση δημόσια, χωρίς να έχουμε καν συνοηθεί γι' αυτό, έτσι. Εκεί φαίνεται η ουσία ενός ανθρώπου